Λεφτά υπάρχουν. Τι λέει! Τα φάγαμε όλοι μαζί. Έχουν γεμίσει γραμμές. Ο πρώτος στο τηλέφωνο, εμπρός. Όταν το τηλέφωνο χτυπήσει, κανείς δεν θα σου απαντήσει. Και αν δεν τηλεφώνησα, γιατί κατηγορούμε και γι' αυτό, γιατί δεν τηλεφώνησα στον κύριο Δένδια την Τρίτη το πρωί που το είδα, είναι λόγω της εξαιρετικής ευαισθησίας. Και γιατί ο κύριος Καραβέλλας, ο συγκεκριμένος Καραβέλλας, ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ασχολήθηκε με όλες τις μεγάλες συμβάσεις που υπογράφησαν επί Πασόκ. Δηλαδή με όλες τις συμβάσεις οι οποίες από τα τελευταία χρόνια είχε την ευθύνη η διακυβέρνηση του Πασόκ και η Siemens συγκεκριμένη. Ποιος θα με επιδείξει? Τα επιδόματα Πάσχα, άδειας και Χριστουγέννων διαμορφώνονται σε 200 ευρώ, 200 ευρώ και 400 ευρώ αντίστοιχα. Άκουσε, Αφού είπες, δεν 3 εκατομμύρια υπογραφές και συνέχεια κυβέρνηση έκανο. Τι κάνεις από εκεί πέρα? Πολύ λυπούμε για σένα. Μπούρου στην πλατεία Κουμουντούρου. Δεν γίνεται ρε παιδί μου. Ντεπών, το έχω ξαναπεί, ντεπών. Φέρτε μου ασπιρίνες, κοκοράκια, αλγόν, καλμόλ. Και να σου πει κάτι άλλο, θα το πήγατε και εγώ. Ξέρουμε πολύ απλά ότι στα σύνορα τα φυλάς φαντάρος, λες ένα LTC, λες 2 LTC, στο τρίτο δυστυχώς υπάρχει ο πυροβολισμός. Αυτός είναι ο νόμος διεθνώς. Αν η Ελλάδα έχει αλλάξει τον νόμο, είναι δικό της θέμα. Υπάρχουν λύσεις. Βέβαια η καταστολή εμένα δεν με αφήσει σύμφωνο. Οι παρανομίες δικές μου, τι σε νοιάζει εσένα?